Λοιπόν, πάμε να βρούμε τώρα τον Δήμαρχο Περιστερίου, τον κύριο Παχαντουρίδη, διότι την Παρασκευή έχουμε μια πάρα πολύ ωραία. Καλό μεσημέρι, κύριε Δήμαρχε. Καλό μεσημέρι, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, παιδιά, να είστε καλά. Λοιπόν, γίνεται μια εκδήλωση την Παρασκευή 17 Φεβρουαρίου, ώρα 7, στο Πολιτιστικό Συνεδριακό Κέντρο του Δημαρχείου Περιστερίου. Καραθεοδωρή και Εθνικής Αντιστάσεως, στο σταθμό Μετρό Περιστέριο, όσοι δεν το γνωρίζετε. Έτσι. Είναι αύριο δηλαδή, αύριο στις 7 η ώρα. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική συνάντηση κοινωνικής ευαισθητοποίησης με θέμα η κατάθλιψη στη σύγχρονη εποχή. Αυτό γίνεται με πρωτοβουλία του κυρίου Σταμάτη Μαλέλη, ο οποίος έχει γράψει 2 πολύ πετυχημένα βιβλία όσον αφορά το θέμα της κατάθλιψης και την υποστήριξη του Ομίλου Ιατρικού Αθηνών. Θα μιλήσουν ο διακεκριμένος ψυχίατρος, ο κύριος Θάνος Ασκητής, και η κυρία Δανάη Γαλβίνα, η οποία είναι σύμβουλος ψυχικής υγείας. Ξέρετε, παιδιά, η οικονομική κυρίως κρίση και η κοινωνική βέβαια έχουν παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην αύξηση στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια. Μάλιστα, χαρακτηριστικά μπορώ να σας πω ότι το 2015 στο συνέδριο που έγινε ψυχικής υγείας έδειξε το 2015 ότι στην Ελλάδα μας είναι πάνω από 500.000 ψυχές που έχουν προσβληθεί από αυτή την νόσο. Αν προσθέσουμε και 2 χρόνια από τότε μέχρι σήμερα, 2 χρόνια μνημονίου, ανεργίας και φτώχειας. Το μνημόνιο είναι 7 χρόνια, Δήμαρχε. Όχι, το 2015 το συνέδριο έδειξε ότι έχουμε 500.000 και. Ότι έχουμε 2 επιπλέον χρόνια, αυτό λέτε, σωστά. 2 επιπλέον χρόνια. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή, άλλα 2 χρόνια δηλαδή, καταλαβαίνετε, οι 500.000 από ό,τι λένε τα στοιχεία, ήδη ακουμπάνε ένα νούμερο γύρω στο 1 εκατομμύριο στην πατρίδα μας. Και σε ποια πατρίδα, παιδιά? Μια πατρίδα με λαμπερό ήλιο, με καταγάλανο ουρανό, μια πατρίδα με δαντελωτές ακρογιαλιές, μια πατρίδα που το DNA μας, εμάς των Ελλήνων, μοίραζε χαρά, χαμόγελο και φως παντού, και μας έχουν κάνει δυστυχώς η ψυχούλα μας να έχει επηρεαστεί θανατηφόρα από την κατάθλιψη. Κύριε Δήμαρχε, πόσο κόσμο χωράει εκεί το πολιτιστικό κέντρο? Διότι πρέπει να πούμε ότι το Μαλέλη του λένε διάφορα δεξιά, αριστερά κτλ. Ωστόσο, στην παρούσα φάση είναι από αυτούς, με το θέμα της κατάθλιψης, με τον Ασκητή και τους υπόλοιπους ψυχολόγους. Αύριο θα έχετε τον κύριο Γλαβίνα μαζί. Γεμίζουν αίθουσες και είναι συγκλονιστικό αυτό που γίνεται. Και κόσμος έξω από τις αίθουσες περιμένει. Πόσο κόσμο χωράει λοιπόν εκεί? Κοιτάξτε, εδώ πέρα χωράει 280 Η κυρία άτομα. Γλαβίνα, ναι, συγγνώμη. Ναι, κυρία Γλαβίνα, ναι. 280 άτομα. Εγώ θεωρώ ότι θα πρέπει να έρθει ο κόσμος να ακούσει καταρχήν και τον κύριο Ασκητή και την κυρία Γλαβίνα, αλλά και τον κύριο Μαλέλη, ο οποίος πανελληνίως είναι γνωστό ότι έχει ασχοληθεί πολύ σημαντικά με το σημαντικότατο αυτό θέμα, με την σημαντικότατη αυτή νόσο. Μάλιστα έχει γράψει, όπως άλλωστε, οι ομιλίες του κυρίου Μαλέλη, όπως και το βιβλίο, αλλά και οι ομιλίες του Σταμάτη Μαλέλη ανά την Ελλάδα, όπου έχει ταξιδέψει και έχει μιλήσει. Λοιπόν, τον παρακολουθεί πάρα πολλοί κόσμος για να ενημερωθεί και να δει πώς θα πάει παρακάτω με αυτή την πολύ ασθένεια η οποία χτυπάει όλες τις ηλικίες. Ούτε κάνει διαχωρισμό ανάμεσα σε άντρες, σε γυναίκες, τίποτα. Ακριβώς. Και ξέρετε, παλιά λέγανε ότι η κατάθλιψη χτύπαγε πρώτα και κύρια τις γυναίκες. Αυτό έχει καταργηθεί τώρα στην πατρίδα μας. Χτυπάει άντρες, γυναίκες, μικρούς, μεγάλους και παιδιά. Μάλιστα. Και καλή επιτυχία, κύριε Δήμαρχε. Πολύ καλή επιτυχία να έχετε. Καλά. Αύριο περιμένουμε όλο τον καλό κόσμο. Θα είναι να έχετε μεγαλύτερο χώρο, γιατί θα έρθει πάρα πολλοί κόσμος, όπως γίνεται σε όλες τις ομιλίες του Σταμάτη Μαλέλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε και άλλες αίθουσες μεγαλύτερες, γιατί έχουμε και άλλες αίθουσες μεγαλύτερες, και αν χρειαστεί θα κάνουμε και άλλη συνάντηση. Αλλά αύριο περιμένουμε όλο τον κόσμο στο θέατρο. Σταθμός Μετρό Περιστέρι, αύριο στις 7 η ώρα. Κοντάσου.com είναι η σελίδα για την κατάθλιψη του Σταμάτη Μαλέλη. Μπείτε μέσα να ενημερωθείτε αύριο στο Περιστέρι. Γεια σου, κύριε Δήμαρχε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία για αύριο.